Φάτε προγεστέρες, Τώρα θα γίνει παιδιά στο πυραντός καράβι, στο μαύρο πεύκο που... Το μαύρο πεύκο. Μαλακίες λέει. Το δεύτερο επεισόδιο αρχίζει τώρα. Χωρίς πειράτικη μουσική κιόλας. Παίξ' το intro ρε μαλάκα τώρα, τι κάνουμε, πω. Εγώ θα βάλω το intro, εσύ πάρε το intro. Να θεμάσαι. Έλα Σταυρό, πού είσαι ρε. Έλα ρε. Μαλάκα το λεωφορείο έχασα, από πίσω έτρεχα. Ναι τώρα περιμένω το άλλο. Άντε τσάου τσάου. Άντε καλά τα λέμε, άντε μην αργήσεις. Έλα. Έλα Ηλία. Πού είσαι? Στο δρόμο. Εγώ πέρα τώρα παίρνω κάτι και έρχομαι σε λίγο. Καλά. Άντε τα πούμε ρε. Έχω και ένα μήνυμα δες, είμαι ωραίος. Άντε τσάου τσάου. Είναι καλά. Άντε καλή νύχτα. Ωρε, ποιος είναι πάλι. Έλα. Πού είσαι ρε μαλάκα. Στον δρόμο είμαι, μη φοβάσαι. Ακόμα σπίτι είσαι πλάκα. Ναι, χαλάρω. Σε λίγο, τελειώνω. Έλα τελείωνε, άντε έλα. Άντε. Φώτο. Σε μισή ώρα. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο θα δείτε έναν αληθινό Swag ρε μαλάκες. Είναι sneak, είναι beef. Όχι. Είναι sneak, είναι beef, είναι green screen. Οι γκόμενες με θέλουν πριν βγάλω πρώτο single. Είμαι hard, είμαι boy. Κοίτα πως γίνεται boy. Hello Kitty Barbie και παίζω κομπολόι. Κοίτα να δεις πως γίνεται, έχω εγώ τη λύση. Swag, attitude, γαμίση. Ωραία μαλάκα, τώρα τι να σου πω ρε. Πολύ ωραία.